υπόγεια σου θέλω να πεις το πάντα, θέλω να πεις το παντακό. Θέλω να πεις το πάντα, θέλω να πεις το παντακό. Εκεί θέλω να πεις το παντακό, πώς είναι με το Γιάννη. Θέλω να πεις το παντακό, πώς είναι με το Γιάννη. Να πάει στο γάλα, να πάει στο γαλαξί. Να πάει στο γάλα, να πάει στο γαλαξί. Εκεί να πάει στο γαλαξί και ένα ροζ μπιφ να κάνει. Στο γαλάξι και ένα ροζ μπιφ να κάνει. Τελειώνει, σου την πει ο Γιάννης τώρα να... Έλα, πάρα ρε Γιώργη, πάρα. Τραγουδιστά ρε. Πώς είναι. Μπάστα του Γιώργη. Ακούς. Πες του Ματινά ρε. Τραγουδιστά ρε. Γιώργη, μπάστα του. Μπάστα του τρέχω ρε πρίμα. Και ξέφυγα Έπαιξε γλυκά φιλιά, παίξε γλυκά φιλιά σου, παίξε γλυκά σου. Παίξε γλυκά φιλιά σου,
Συγχαρητήρια πολλά για τις Μερσέντες από ό,τι έχω μάθει. Εντάξει, συγκρίσαμε, αλλά αυτό δεν λέει τίποτα. Δεν λέει και θα έρθει ο Διάκος. Έχω μάθει ότι ό,τι είναι πάνω στο τραπέζι είναι σπεσιαλιτέ του ποθητού. Και λουκουμάς μόνο λουκουμάς είναι πες. Της υγεία πες. Μόνο λουκουμάς λίγο πέ. Λουκουμάς είναι εκεί πες. Λίγος Παναγός του πέντε έγινε ο Αχιλέας, δεν είναι Το το χειρά είναι ότι στους εκλεκτούς μεζέδες έλειπε το σπανακός. Λουκουμάδες πες για... The best. Και λουκουμάδες. Κοίταξε, δεν νομίζω ότι είναι όλο διότι ο Αχιλέας αυτή τη στιγμή είναι εξυπνό. Μας φέρει και μας φέρει Βουδικάρπαθο. Αλλά εμείς ακόμα εδώ είμαστε. Ναι. Φέρει καμιά κρύα να πει. Ένα κρύα, Κωστά. Είναι σερβέσα. Ξέρεις που δεν γλιτώνει. Η συνέχεια θα δοθεί next week. Κοντροντία, Παναγία. Μαζί, εντάξει. Λοιπόν, κάτι θέλω να σου πει ο Πέτρος. Ο Πέτρος θέλει να σου πει κάτι, πάρε το Πέτρο και από μένα διάσημα όλοι, όνειρα αγγλικά. Ναι, εντάξει. Τώρα πάει. Τώρα το Πέτρο. Που χάλασε τον ύπνο, φόγαμε. Πέραγε στο θάλασσα, μέσα στο θύμα. Αλλά το σιεροδίνω, ο φαρμακοποιός απόψε. Αυτός θα πάει κάτω στην Ινδονήσια να πει θέλω ένα διπλόουσο. Όλη την ώρα θα πίνει. Θα πάει στον Καραγατόβαρτα, εγώ κάτω δεν βάλει μια γιατί μου τηλεφωνήσα. Στον νου πέρα από εκεί για να δει τις ουγιές. Μπραβός του έτσι. Θα πάει στο Κωστινάδο τώρα. Λέγαμε ένα καφέ και ένα πια κοιμαρίες πάνω. Δεν μπορώ. Καπενίδα είναι αυτός. Έχει άλλο επενίδα πολλά μέσα. Είπε ο Πάνος ο Πανός. Από το πίνει ο Αντρέας ο Γιάννης. Κρύες μήνας. Πέφτει. Από το πίνει ο Αντρέας. Για μένα. Αμήν. Για μένα είναι το. Το φωνάζεις δικές μου. Γιαλή. Γιαλή. Καρδιά μου μόνη. Καρδιά μου μόνη. Καρδιά μου μόνη. Μου λέει ο Μαουλάκης προχθές της Μαργός. Στο Λάκη. Λέω ο Λάκης είπε ότι ο Πανός θα κάνει σπάτε. Όχι έβαθε καρδιά και το λιπέρα στην Αθήνα για εκκλήσεις. Τα έπαθε. Μου κάνει φωτούλα. Τρελά εσύ. Φωτούλα πήρε τηλέφωνο μου λέει έτσι και έτσι καλά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Σου Κωστίνε.
σπίτι το δικό σου. Εσύ ήταν εκεί, εσύ ήταν εκεί, μάνα, η μάνα σου λέει. Gracias.
καβούσεις τα ξένα, αυτό που δεν μπορεί μόνοι να καβούσεις τα ξένα. και φώτο κι εσύ, και φώτο κι εσύ καιρό, και φώτο κι εσύ καιρό σε συγχαίρασε, τηλεκοστή εσένα. Τα ακούα και το, τα ακούα και το, τα ακούα και το, γνωρίζα τα ακούα.
Σταμάτα. Όχι. Ηλία. Πάρτε. Εσύ. Έχασε ακόμα δυο λεπτά. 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 Τέλος της συντρόφιας σου. Έχασε ακόμα δυο λεπτά. Τέλος της συντρόφιας σου. Ξέρω σε περιμένου. Ξέρω σε περιμένουσι. Ξέρω σε περιμένου. Ξέρω σε περιμένουσι. Ξέρω σε περιμένουσι. Γυναίκα και παιδιά σου. Λείπουνε, λείπουνε. Ξέρω δεν είναι εύκολο. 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 Να ανταμωθούμε πάλι να. Ξέρω δεν είναι εύκολο. Να ανταμωθούμε πάλι.
σε πολλά δυο παιδόρια, γιατί σε πολλά δυο γιατί σε πολλά δυο παιδόρια, γιατί σε πολλά δυο παιδόρια, στα εθνικατίστα, γιατί σε πολλά δυο παιδόρια, στα εθνικατίστα. Έλα, δες το, Χάλη. Μια μαντινάδα, μια μαντινάδα, τένα, μια μαντινάδα,
φαινάμε, παιδιά στα σχολεία. Δεν ξέρω απ' το πήρα, δεν ξέρω αν το πήρατε, δεν ξέρω. Όσα το μέλι το γλυκ, όσα το μέλι το γλυκό, όσα το μέλι, όσα το μέλι, όσα το Oh,
Εντάξει, όσοι έχουν να πιούν τώρα και βλέπουμε. Σημαντικό είναι χαμηλός Αχιλλέας. Όχι είναι και σημαντικό είναι εντάξει. Για ένα καιρό. Για να ακούσουμε τι γίνεται. Ακούς τώρα. Σε στρέφει πίσω. Στρέφει. Στρέφει, Κώστα! Γιώργο, την κασέτα γύρω. Πες. Από τώρα σημαντικό τελείως. Son tu lástico